Γεια παιδιά, και σήμερα θα κάνουμε ένα survival games βίντεο. Λοιπόν, ναι. Αλλά ghost hack. Κοίτα. Όπως θα δείτε, σε λίγο θα γίνει ο χαμός. Ο χαμός. Λοιπόν. Κοιτάξτε. Πετάμε. Και θα τον βαράμε. Έλα εδώ, Steve. Όχι, δεν πήρε το πρώτο kill κατευθείαν. Όμως είναι VIP plus αυτή. Πόσο σπαστικό. Με πήρανε τώρα στο Skype. Τώρα. Ήταν ανάγκη τώρα. Έλα εδώ ρε Steve. Πάει ο Steve. Ξέρει ότι θα πεθάνει, έτσι. Χακ. Έλα. Σέκα μου τι έχεις. Σ' αρέσει και το skin μου, βλέπω. Ναι, έλα ρε μωρό. Τι πάει το μωρό ρε. Πάει ρε το μωρό. Θέλει να βάλει ορίστε. Έλα. Τώρα τη βάψαν όλοι. Την έχει βάψει. Μωρό πετάω, τι θα κάνεις ρε. Εσύ είσαι VIP. Ναι. Έλα baby. Έλα ρε Άλεξ. Ρωμάνια. Έλα ρε. Το μωρό μου σκάει χιτάκια. Αφού δεν μπορεί. Όπα. Ναι. Και κάπως έτσι κερδίζουμε ένα iron sword. Ναι. Τι. Τι γίνεται. Λάκα. Με σκότωσαν. Και αυτό ήταν το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like, subscribe, comment. Ξέρετε, ένα μικρό θα έρθουν και μεγαλύτερα βίντεο. Και γεια σας.